ζέστη. Τι έλεγε βίντεο είναι αυτό? Αυτή η ζωή του φτωχού είναι χάλια πολύ. Λίγο φαγητό, λίγο λεφτά. Σε ευχαριστώ, πλούσιε. Σε ευχαριστώ. Εντάξει, φτωχάτσα. Για να δεις λοιπόν. Έχει λέμε. Βιντεάκια, καταγραφή και like, καμπανάκι, κουνάκι και γράφω κάτω τα σχόλια. Όχι, πρέπει να πάω στη δουλειά μου. Θα τους αφήσω αυτό το 50. Φυσικά ναι, μπορούμε να έχουμε λεφτά, ναι. Μην πάρει το άλλο τηλέφωνο. Ναι, μην πάρει το άλλο τηλέφωνο. Ναι. Ευχαριστώ για τα λεφτά. Κρυώνω και πρέπει να κάνω τη δουλειά μου, να μαζέψω τα σκουπίδια. Πάω να μαζέψω. Να εδώ. Για να βρω. Να, εδώ. Δεν είναι κάτι άλλο. Εντάξει. Κρυώνω τόσο πολύ. Και θα ήθελα ένα αδερφάκι να είχα. Τα λεφτά μου. Εγώ σπίτι. Τι κουρασμένος είμαι. Που αγόρασα τα πράγματα πριν. Βρήκα ένα ζεστό χώρο, παιδιά. Εντάξει, πιο ωραία τώρα. Παιδιά, έφυγα από εκεί στο κρύο, βρήκα πιο ζεστό χώρο και τώρα θα κοιμηθώ επειδή είμαι κουρασμένη. Για τι ώρα είναι? 5 το απόγευμα. Θα κοιτάξω λόγω τηλεόραση. Βιντεάκι, κάντε εγγραφή για να με κάνετε χαρούμενοι. Παιδιά, ξύπνησα. Μόλις θυμήθηκα να σας πω κάτι. Πριν που έμενα στο κρύο είδα έναν άνθρωπο ότι κοίταγε τα βιντεάκια Friends Forever και έκανε εγγραφή. Κάντε και εσείς εγγραφή για να γίνω πλούσια. Παιδιά, πρέπει να βρω τον αδερφό μου και έχω 2 στοιχεία. Έχω αυτή εδώ τη φωτογραφία που ήμασταν μικροί, κοιτάξτε. Και έχω αυτό εδώ πέρα που έγινε πλούσιος όπως ξέρω και άμα θα τα ενώσουμε θα καταλάβουμε ότι είμαστε αδέρφια και θα δει τη φωτογραφία. Πάω να ψάξω, παιδιά. Έχω ψάξει παντού και δεν το βρήκα. Μου έμεινε ένα τελευταίο σπίτι για να ψάξω τον αδερφό μου. Ξέρω που είναι αδερφός, το έχω και εδώ στη φωτογραφία. Οπότε ευχηθείτε μου κάτω στα σχόλια. Καλή τύχη και κάντε εγγραφή. Πάμε να δούμε αν είναι και ο αδερφός. Γεια σας. Είσαι ο αδερφός μου, κοίτα, αδέρφια είμαστε. Wow! Πάμε να τους. Να, το έχεις, έλα να το ενώσουμε, αφού είμαστε αδέρφια. Πολύ ωραίο κανάλι αυτό, το Friends Forever. Ναι. Έλα. Εδώ, από κάτω. Από κάτω εδώ. Έλα, φέρεσαι εδώ. Είμαστε αδέρφια! Ναι! Τι κάνεις, αδέρφια? Κοίτα που είμαστε μικροί στην φωτογραφία. Κοιτάξτε, παιδιά! Είμαστε στη φωτογραφία μικροί. Ναι, είμαστε ήδη, κοίτα. Ναι. Τι? Πήγαινε κάνε μπάνιο. Ναι, φυσικά. Θα πάμε βόλτα? Ναι. Ωραία, πάω. Έκανα μια έκπληξη που θέλω να ετοιμάσει που είναι τα καλλιτικά. Πλήθηκα! Θα πάμε βόλτα? Ναι. Ωραία. Εγώ πλήθηκα χωρίς αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, θα είχαμε άλλη. Πάμε να μου δείξεις, πάμε! Εδώ είναι. Για να ανοίξουμε εδώ. Τι
πολύ όμορφο. Για να πάμε βόλτα. Και θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Και θα βάλω λίγο αρωματάκι και πάμε την βόλτα μας. Ναι! Πολύ καλός είσαι, αδερφούλη, ναι. Έλα, είσαι πολύ καλός. Τώρα θα πάμε βόλτα. Ναι. Ωραία. Γυρίσαμε από τη βολτά, πολύ ωραία. Θα κοιμηθούμε τώρα. Βράδυ, κοίτα. Ναι. Ωραία. Να κλείσουμε τα φώτα. Ωραία. Εντάξει. Έλα να κοιμηθούμε. Έλα. Έλα. Ξάπλωσε, θα βάλω την κουβέρτα εγώ. Έλα. Εκεί βάλω το εκεί, ένα και